Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα νέο project που έχω φτιάξει και ονομάζεται Stream Ready Tools. Εάν έχετε προβλήματα με το code ή το stream όπως buffering, podplus κτλ, αυτό είναι για εσάς. Λοιπόν, πάμε να το παρουσιάσουμε και μείνετε στο βίντεο μέχρι το τέλος. Έχει χρήσιμα πράγματα. Πώς το βρίσκουμε? Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι χτυπάμε στο Direct Vortex, στο Google Direct Vortex. Στην αρχική σελίδα επιλέγουμε Stream Ready. Λοιπόν, εδώ, τι κάνει αυτό το εργαλείο? Διαβάστε το, είναι εύκολο, γρήγορο, εύκολο να κατανοηθεί. Λοιπόν, ανοίγουμε το, ξεκινάει το εργαλείο, σας κολλάει το βίντεο σας. Έχεις κόντι, έχεις Android TV, βλέπεις σε 1080, βλέπεις σε Wi-Fi, σε όλα τα stream, ταχύτητα 30% και εδώ σου λέει πιθανά αίτια, 3 πρώτα βήματα για να το φτιάξεις και διαβάστε το. Είναι ένας οδηγός στα πρώτα βήματά σας. Είναι για αρχάριους καταρχάς. Δεύτερο που κάνει. Αλλά πριν πάμε στο δεύτερο, είναι κάνε εγγραφή στο Telegram. Πάρα πολύ σημαντικό. Κατέβασε Telegram, κάνε εγγραφή για να μην χάνεις τίποτα. Χρήσιμοι πόροι. Εδώ θα βρείτε Kotti Builds. Μας πάει στο Greco TM. Κατευθείαν θα τα έχετε όλα μαζεμένα σε μία σελίδα. Ανοίγει, μας παραπέμπει στη σελίδα των παιδιών για να πάρετε το Kotti. Πάμε πίσω. Stremio Add-ons. Μας παραπέμπει στα add-ons του Stremio. Πώς να βάλουμε τα add-ons δηλαδή μέσα στο Stremio μας. Να βρείτε οδηγός Direct Vortex και όλα αυτά. Ένα άρθρο του Stremio vs Kotti. Παραπέμπει στο Direct Vortex. Διαβάστε το αν έχετε απορίες. Stremio Bootstrapper. Ένας οδηγός πώς να κάνουμε εύκολη εγκατάσταση του Bootstrapper στο Stremio μας για να μην πλέξουμε με add-ons, όλα σε ένα εύκολα. Και προτινόμενες συσκευές. Εδώ θα βρείτε την Mi-Cool, Android Xiaomi. Εντάξει, μας παραπέμπει στο κουτσόβολο, όπως βλέπετε. Κάποιες προτάσεις τηλεοράσεις Android TV. Αυτό λοιπόν. Κάντε εγγραφή πριν προχωρήσουμε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι. Όλα τα link θα τα βρείτε στην περιγραφή. Και πάμε εδώ που λέει τυχαίες σελίδες. Τι κάνει αυτό εδώ πέρα? Website που πρέπει να ξέρεις. Ανακάλυψε χρήσιμα site ανακατηγορία. Διάλεξε κατηγορία και πάτε για να εμφανιστεί μια τυχαία πρόταση. Movies και σειρές. Δεν το ανοίγω, ανοίξτε το εσείς. Αλλά αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε στο τέλος της σελίδας και να πάρετε το Surfshark για να μπλοκάρετε ό,τι σελίδα σας πετάν αυτές τις σελίδες ή οτιδήποτε εσείς χρησιμοποιείτε. Έχει adblock ενσωματωμένο. Είστε ασφαλείς, κρύβει την IP σας. Ο provider σας λοιπόν δεν μπορεί να δει την IP σας, οπότε εσείς είστε οι κύριοι της IP σας, βέβαια ανάλογα τι κάνετε, έτσι. Εμείς δεν έχουμε κάποια ευθύνη πάνω σε αυτά, τα βρήκαμε και τα βάζουμε, το μαζέψαμε σε μια πλατφόρμα όπως είναι εδώ. Πάμε στην επόμενη, Live Sport. Δείξε άλλη τυχαία σελίδα. Εντάξει, άνοιξε τη σελίδα, δεν το ανοίγω. Επιλέξτε εσείς Games. Το ίδιο. Μπορείς να κατεβάσεις παιχνίδια. Και αυτό καταλαβαίνετε τι είναι. Κάπου εδώ τελειώσαμε. Διαβάστε λίγο εδώ πέρα. Προσοχή, το πρώτο βήμα στην αρχική. Σας λέει ακριβώς πώς να αλλάξετε την DNS. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να κάνετε.
του DNS και μετά VPN. Το DNS δεν καλύβει την IP, δεν μας κρύβει την IP. Αυτό που κρύβει την IP είναι το VPN. Εντάξει, θα βρείτε εδώ. Και επίσης, κάλω το δωρεάν στο streaming στο κόντι, αλλά εάν δεν βάλετε Real Debrid, δεν θα μείνετε ποτέ ευχαριστημένοι με την ροή των ταινιών που θέλετε να παρακολουθήσετε. Ελπίζω να σας άρεσε, προωθήστε το στους φίλους, γνωστούς, σελίδες, κάντε με εγγραφή στο Telegram όπως είπαμε. Σας ευχαριστώ, αυτό ήταν το βίντεο, να είστε καλά.